καφεδάκι. Στιγμή τέτοιο αγάπης με το καφεδάκι μας. Πρέπει να κάνουμε το καφεδάκι μας. Ρίχνω καφεδάκι. Αυτά όλα τώρα μπορώ να πούμε την αλλαγή αυτή τη μέση. Ναι. Αυτός να βάλουμε ύπο εξ αρχής αυτό να το βάλουμε. Τώρα καθώς το μιλάμε, θα παίξει το μοντάζ μας. Πενελάκι. Το φαρμάκι. Ο νεαρός είναι. Μόλις έχουμε μπει Εγνατία, είναι 3:40. Πάμε στην εξωτική Ορεστιάδα. Περίπου σε μία ώρα, μία μισή θα είμαστε εκεί. Πάμε να συναντήσουμε τον φίλο μας τον Θοδωρή, όπου θα μας δείξει και τα καλύτερα καυτέρια. Θα ευελπιστούμε για κάτι καλό. Είμαι φτωχός, λέει, μα τρώω πολλά. Καλημέρα. Κανονικά έχω κάρτα, αλλά το μάτι. Αυτό τώρα, βάλε αυτό. Ευχαριστώ, καλό υπόλοιπο. Εμένα! Καλημέρα, κυνήγι! Καλημέρα, καλημέρα. Πάντα ανοίξει το τριγώνια. Τι να κάνουμε? Τι γίνεται? Καλά. Χριστιανά είναι το τελευταίο τώρα, ήταν πολύ. Ναι, εκεί κάτω που με πεις εκείνη την κιόλα, πέρσι που πήγαμε, ρε, πήγαμε σε μια κιόλα και κάτω. 60-70 πουλάει. Σε εκείνη την κιόλα θα χτυπηθούν, θα πάνε και τα πουλιά. Εδώ έχει πολλά, αγαπητέ μου. Θα δεις ρε μαλάκα. 6,5 ώρα στρατής με τον άλλον θα πυροβολήσουν. Θα δεις. 7 η ώρα είναι τίγκα. 7,5. Μετά κάνει μια κοιλιά, γιατί θα φύγουν να πάνε σε απλούς γιαμπανέδες εδώ και μετά θα γεμίσει πάλι. Μέχρι τις 10 η ώρα θα κάτσουμε. 10-10.30. Όρση και μετά ήρθε. Βάλει λίγο φακός εδώ κάπου. Τώρα και φακότες. Πολύ πλάκα. Και θα ξυπνήσω το πρωί και θα κάνω. Δεν ξέρω. Πέρσι πάει το κινητό. Πάω να βγάλω το σκυλί μέσα στη διόρυγα εγώ. Άμα τρώει τα μπάσκα, ψάρουν και έχουν τα κολλιά του θα κάνει κακάο. Άμα ξαναβγώ. Καλά που έκανα το άναρος. Κάνει κακάο, το τρώει τα μπάσκο. Άμα κάτσεις θα περιμένει. Πιο πολύ εκεί να έχεις και το σύρμα. Πιο πολύ να έχεις και το σύρμα. Πάρτο. Εσύ και κάτσεις. Σαν μαύρη. Να μπορείς να σκοτώσεις. Εσύ θα του φύγεις. Η πρώτη του φεκιά έχει πέσει στα διπλανά καρτέρια. Περιμένουμε. Σε κάνα δεκάλεπτο περίπου θα ξεκινήσει. Είμαστε χωρισμένοι έτσι, έχουμε κάνει ένα γάμα. Είμαστε πριν το σπόρι. Είναι πίσω μας το σπόρι, δηλαδή τα πουλιά θα περάσουν να πάνε πίσω μας το σπόρι. Έχεις αουτάν? Έχεις. Τα μαλλιά θέλεις?
αφού ζωντανό είναι. Ζωντανό είναι. Στον δρόμο, του τεινάζω μια μιλάμε, σου πω και το γουρού ζούζα. Εγώ θα πέσει. Κάνω έτσι, βλέπω το γουρού φεύγει. Το ανάβω καμιά 4-5 από πίσω, γεια σας. Να, βλέπω. Ενώ μας ξεκίνησε καλά σήμερα, το πρωί είχε λίγο ενδιαφέρον με τα πουλάκια. Μας τα χάλασε ο καιρός, 20 Αυγούστου. Το γύρισε χαλάζει 4 η ώρα. Δεν μας άφησε να παίξουμε και λίγο το απόγευμα. Παίρνουμε το δρόμο της επιστροφής. Πολύ νερό, ρε.